Γεια σας. Σήμερα θα δούμε κάτι που μπορεί να αλλάξει τον τρόπο που σκεφτόμαστε για τα πράσινα προϊόντα. Θα δούμε πώς ο τρόπος που μετράμε το περιβαλλοντικό αποτύπωμα μπορεί να μας πει εντελώς διαφορετικές ιστορίες. Για πάρα πολλά χρόνια, τα λίμματα ήταν απλά ένα πρόβλημα. Κάτι που έπρεπε να ξεφορτωθούμε. Τώρα τα πράγματα αλλάζουν. Με τη λογική της κυκλικής οικονομίας, αρχίζουμε να βλέπουμε αυτά τα απόβλητα σαν μια πηγή πολύτιμων πόρων. Και αυτή η αλλαγή στον τρόπο σκέψης είναι που κάνει τη διαφορά. Οι μονάδες καθαρισμού λιμάτων, ξέρετε, πάβουν να είναι απλά μέρη που καθαρίζουν και γίνονται κάτι σαν βιοεργοστάσια. Εργοστάσια που παράγουν ενέργεια και νέα υλικά από τα απόβλητα. Ωραία, ας αφήσουμε τη θεωρία και ας πάμε σε κάτι χειροπιαστό. Θα δούμε μια πραγματική περίπτωση από την Πορτογαλία και συγκεκριμένα από την εγκατάσταση επεξεργασίας λιμάτων Φάρο Ολιά. Λοιπόν, τι έκαναν εκεί? Πήραν αυτή την εγκατάσταση και την αναβάθμισαν. Ο στόχος? Να παράγουν ένα νέο πολύτιμο υλικό, ένα βιοπολιμέρες. Το λένε καουμέρα. Και από πού το βγάζουν? Από τη λάσπη που μένει μετά την επεξεργασία των λιμάτων. Η διαδικασία για να φτιαχτεί αυτό το καουμέρα, για να το πούμε απλά, έχει 4 βασικά στάδια. Ουσιαστικά, παίρνουν κάτι που θα πετούσαν και το μετατρέπουν σε κάτι πραγματικά χρήσιμο. Μέχρι εδώ, όλα καλά, σωστά. Ακούγεται σαν μια τεράστια νίκη για το περιβάλλον. Το θέμα είναι, πώς το αποδεικνύεις αυτό? Και εδώ είναι που τα πράγματα αρχίζουν και περιπλέκονται. Για να μπορέσουν οι επιστήμονες να είναι σίγουροι, να μετρήσουν δηλαδή το πραγματικό περιβαλλοντικό όφελος, χρησιμοποιούν ένα συγκεκριμένο εργαλείο. Λέγεται αξιολόγηση κύκλου ζωής, ή LCA για συντομία. Το μεγάλο πρόβλημα με αυτές τις αξιολογήσεις όμως εμφανίζεται όταν ένα σύστημα βγάζει παραπάνω από ένα προϊόντα. Αυτό οι ειδικοί το ονομάζουν πολυλειτουργικότητα και είναι πραγματικός πονοκέφαλος. Για να το καταλάβουμε καλύτερα, ας το φανταστούμε έτσι. Ένα εργοστάσιο φτιάχνει και αυτοκίνητα και φορτηγά. Πώς θα μοιράσεις τον λογαριασμό του ρεύματος ανάμεσα στα δύο? Το ίδιο ισχύει και εδώ. Η μονάδα παράγει 2 πράγματα: καθαρό νερό και το καουμέρα. Πώς λοιπόν θα μοιράσουμε το περιβαλλοντικό κόστος δίκαια και στα δύο? Λοιπόν, για να λυθεί αυτό το μπέρδεμα, ο Διεθνής Οργανισμός Τυποποίησης, ο γνωστός μας ISO, προτείνει κάποιες μεθόδους. Και οι ερευνητές της μελέτης που εξετάζουμε αποφάσισαν να δοκιμάσουν 4 από αυτές για να δουν τι βγάζει η καθεμία. Η πρώτη προσέγγιση, η επέκταση συστήματος, είναι και η πιο ολοκληρωμένη. Κοιτάζει τη μεγάλη εικόνα. Βασικά, συγκρίνει το περιβαλλοντικό αποτύπωμα όλου του νέου συστήματος, δηλαδή καθαρό νερό και καουμέρα, με το αποτύπωμα του παλιού, όπου οι 2 διαδικασίες γίνονταν χωριστά. Πάμε στη δεύτερη, μηδενικό φορτίο. Αυτή, ας πούμε, παίρνει μια συντόμευση. Θεωρεί ότι η επεξεργασία των λιμάτων θα γινόταν έτσι κι αλλιώς, άρα το περιβαλλοντικό της κόστος είναι 0 για το νέο προϊόν. Και έτσι μετράει μόνο το έξτρα κόστος για την παραγωγή του καουμέρα. Και φτάνουμε στην τρίτη και τέταρτη προσέγγιση, που είναι η μέθοδη κατανομής. Εδώ, απλά παίρνουμε το συνολικό περιβαλλοντικό φορτίο και το μοιράζουμε. Ένα κομμάτι στο καθαρό νερό, ένα κομμάτι στο καουμέρα. Και πώς γίνεται αυτή η μοιρασιά? Μπορεί να γίνει με βάση την οικονομική αξία του καθενός ή με βάση την μάζα τους. Και εδώ, κοιτάξτε, η διαφορά είναι απλά χαοτική. Αν το μοιράσουμε με βάση την μάζα, σχεδόν όλο το περιβαλλοντικό κόστος, το 99,97%, πάει στο νερό και σχεδόν τίποτα στο καουμέρα. Λοιπόν, η ερώτηση είναι, αλλάζει όντως το αποτέλεσμα ανάλογα με τη μέθοδο που θα διαλέξεις? Για να δούμε τι συμβαίνει στην πράξη. Ξεκινάμε με την πιο ολοκληρωμένη μέθοδο, την επέκταση συστήματος. Σύμφωνα με αυτή, η νέα διαδικασία είναι περίπου 40 με 50% καλύτερη για το περιβάλλον. Καθόλου άσχημα, έτσι? Είναι ένα πολύ σημαντικό όφελος. Τώρα, κρατηθείτε. Εδώ είναι που τα πράγματα γίνονται πραγματικά ενδιαφέροντα. Γιατί όταν χρησιμοποιούμε τις άλλες μέθοδους, η ιστορία που μας λένε είναι εντελώς διαφορετική. Θυμάστε εκείνη τη μέθοδο, την κατανομή κατά μάζα? Λοιπόν, αυτή μας δίνει ένα περιβαλλοντικό όφελος σχεδόν 100%. Για την ακρίβεια, 99,9%. Και εδώ μπαίνει το μεγάλο ερώτημα. Μιλάμε για μια σχεδόν τέλεια από περιβαλλοντικής άποψης λύση, ή μήπως απλά τα μαθηματικά που χρησιμοποιήσαμε μας βγάζουν ένα αποτέλεσμα που δεν έχει σχέση με την πραγματικότητα? Και κάπου εδώ φτάνουμε στην καρδιά του θέματος. Το πιο σημαντικό απ' όλα είναι να καταλάβουμε ότι η μέθοδος που διαλέγεις για να μετρήσεις κάτι μπορεί να αλλάξει δραματικά το τελικό συμπέρασμα.
Η μελέτη λοιπόν τι μας λέει? Ότι η κατανομή κατά μάζα εδώ είναι απλά παραπλανητική. Και ο λόγος είναι απλός. Η τεράστια ποσότητα του νερού, σε σύγκριση με την ελάχιστη ποσότητα του καουμέρα, μιλάμε για μια αναλογία 300 προς 1, απλά αλλοιώνει εντελώς τα νούμερα. Οι άλλες μέθοδοι, όπως η επέκταση συστήματος, δίνουν μια πολύ πιο σφαιρική και ρεαλιστική εικόνα. Γι' αυτό και η σύσταση των ερευνητών είναι ξεκάθαρη. Για τέτοιου είδους έργα κυκλικής οικονομίας, η καλύτερη μέθοδος είναι η επέκταση συστήματος. Είναι αυτή που δίνει την πιο τίμια και ολοκληρωμένη εικόνα. Και όλο αυτό δεν αφορά μόνο τα λίμματα φυσικά. Μας δείχνει κάτι πολύ πιο γενικό. Το να καταλαβαίνουμε πώς μετρήθηκε κάτι είναι εξίσου, αν όχι περισσότερο, σημαντικό από την ίδια την πράσινη καινοτομία. Έτσι, όλο αυτό μας αφήνει με μια σκέψη για το τέλος. Την επόμενη φορά που θα δούμε ένα προϊόν να διαφημίζεται ως πράσινο, ίσως η πρώτη ερώτηση που πρέπει να κάνουμε δεν είναι «τι κάνει», αλλά «πώς το μετρήσατε».